Και γεια σας παιδιά, Blue King εδώ και βρισκόμαστε στο Part 4 για τα admin abuse του Roblox. Τώρα μόλις τελείωσε το 99 Nights και πάμε στη Brain Rot. Έχουμε μπει στο Stile Brain Rot παιδιά, όπως βλέπετε εδώ πέρα. Και σε 40 λεπτά αρχίζει το admin abuse. Κάντε ένα like, subscribe. Έχω παραγγείλει να έχουμε και ένα burger εδώ πέρα να τρώμε. Και σε λίγα λεπτά αρχίζει και το event. Παιδιά, δεν ξέρω τι φάση είναι, 9 και 25, μπορείτε να το δείτε κιόλας. Αν δείτε εδώ δεξιά κάτω είναι 9 και 25. Oh. Ναι, τέλος πάντων. Δεν ξέρω γιατί δεν φαίνεται, για κάποιο λόγο δεν φαίνεται, αλλά είναι 9 και 25 πάντως, αυτό αλήθεια. Είναι 9 και 25. Να δούμε πόση ώρα ακόμα θέλει το admin abuse. Παιδιά, έβγαλε Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks. Έβγαλε Los Lucky Blocks. Yo, τι λέτε να δίνει μέσα το Los Lucky Blocks. Μόλις έχει βγάλει Los Lucky Blocks στο Stile Brain Rot. Δεν θα το ανοίξω. Το ανοίγω. Open. Τι βγάζει. Los Los καλύτως είναι καλή. Εντάξει, άστο, καλό είναι. Έχει Los Jobsitos. Αν είδα καλά. Λέει The rest is brain Los Lucky Blocsitos ή Los 6-7. What? Και κάτσε λίγο. Update in 29 μήνες. Οκ, Σάμι. Για να δούμε λίγο. Εδώ τι είναι. Αυτά δεν υπάρχουν. Ναι, παιδιά, αυτά δεν υπάρχουν για κάποιο λόγο. Δεν υπάρχουν. Ναι, δεν υπάρχουν ρε. Δεν υπάρχουν αυτά τα lucky block. Αφού είναι admin, λογικό. Λόγω καλύτως. Εντάξει. Καλά, τα κρατάμε. Εντάξει. Τα λέμε σε 20 λεπτά. Παιδιά, μόλις μου ήρθε το burger που παρήγγειλα, εδώ μέσα είναι. Να το. Μέσα. Ναι. Και αυτό θα το απολαύσω την ώρα που θα παίζω στο Stile Brain Rot. Κάτσε φάω μια πατάτα. Τέλειο. Ναι. Όπως είπα, θα το απολαύσω όσο παίζω Stile Brain Rot. Το admin abuse που θα κάνει ο αγαπημένος μας Σάμι. Πάμε. Παιδιά, μόλις μπήκαμε και ήδη έχει βάλει κάτι. Κάτι έχει βάλει εδώ. Snowball. Έχω snowball. Admin abuse είναι 23 λεπτά. Ωραία. Πάμε Σάμι, έλα. Ρίχτα όλα ρε. Ρίχτα όλα. Έχει βάλει το snow και αυτά να πέφτουνε. Ρουλέ. Κάω. Ναι παιδιά, για περισσότερα πράγματα τα λέμε σε λίγο. Παιδιά, τώρα αφού τελείωσε με το snow και με το άλλο που πέφτουνε, starting 13 minutes, έβαλε το bubble gum machine μόλις τώρα και το rainbow. Λοιπόν, τώρα εμείς περιμένουμε για να αρχίσει το κανονικό το event. Βάζει ξανά αυτά τα τέτοια που πέφτουν από πάνω. Για να δούμε. By the way, πήρα και ένα mythic lucky block. Το έβαλα εδώ στα Robux και το πήρα. Το burger πάει και λίγο νερό. Δεν γίνεται. Λοιπόν, σας αφήνω τώρα για να δούμε τι καλό θα βγάλει. Παιδιά, μόλις αρχίσαμε και μου βγάλε πιτσόνε μάκινα. Yo. Απλά μου το πέταξε. Το παίρνω. Piccione macchina.
Ναι. Συνεχίζουμε, εντάξει. Πάμε. Παιδιά, πάμε να ανοίξουμε το Lucky Block που έδωσα Robux. Που έδωσα, μισό. 175 Robux για να ανοίξουμε το Lucky Block. Πάμε να το ανοίξουμε, είναι έτοιμο. Έβαλε no brain, είδα. Πούλα το. Τζάμπα, χάλασε. 175 Robux, ρε. Ναι. Τζάμπα. Παιδιά, στις 4 λεπτά αρχίσει. Η ώρα είναι 9:56 και περιμένουμε να αρχίσει το event. Το λέει μόλις τώρα το 3 minutes. Το είδατε, πιστεύω όλοι. Και περιμένουμε να έρθουν 3 λεπτά. Μόλις έγραψε ο Σάμι σε 2 λεπτά, νομίζω το είδατε όλοι. Και περιμένουμε 2 λεπτά γιατί είναι και 59. 1 λεπτό θέλω εγώ. Ώρα Ελλάδος βασικά. Και περιμένουμε. By the way, εγώ πούλησα και τα δύο. Πούλησα και τα 3 πράγματα. Γιατί δεν τα χρειάζομαι. Ναι. Περιμένουμε. Και όπου να είναι τώρα θα αρχίσει. Ναι, μόλις αρχίσει, παιδιά. Ήρθε και το Yin Yang. Ανοίγουμε spin και θα τύχω. Επειδή το luck. Καλό. Hi everyone. Hi Sammy. Επειδή έφερα luck μόνο. Hey, welcome. Ναι, Karker Ritual. Πόσο κάνεις το Karker Ritual? Τι θες? Halloween season. I have money. Okay, Sammy. Los Lucky Blocks. Πάλι! Έλα, δεν βγήκε Yin Yang. Πάτω. Los Lucky Blocks. Lucky Block λέει, Let's check out the new ritual. Okay. 4 Karker. Okay. Musical child time. Ξέρω εγώ, ναι. Los Carqueritos. What? Κάτι άκουσα. Girafa Celeste. Los Carqueritos. Πάρα λίγο να φύγουνε, ρε. Κάνατε. Los Carqueritos. Τα πήρα, ρε. Yo. Los Lucky Blocks. Βγάλε κι άλλο, ρε. Λουμπά. Λουμπά. Επειδή είναι υπούλος ο Σάμι, θα κάτσω εδώ πίσω να βγάλει τίποτα. Cocofanto Get Elefanto. traits. Δεν το κάνω, τι το κοκοφάντο, ρε μπρο. Δεν βγήκε. Για index θα το πάρω, εντάξει. 131.000. Για index το παίρνω. Cocofanto Elefanto. Αλλά να ξέρεις, Σάμι, μετά το πουλάω το κοκοφάντο. Los Lucky Blocks. Ξανά! Δεν τον τρελό. Κάτσε, μπας και πάρει κανένα μου τέτοιο. Αυτό δεν θα πάρει, φέρτο. Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks.
Los Carquercaritos. Βάλτε αυτό πάνω. It's raining tacos. Όπα, θα φάμε copyright. Ωραία. Κλείστο. Ντουλ. Los ντουλ. Τι θα βγει? Τι θα βγάλεις ρε Σάμι? Όσο λέμε. Βγάλε κάτι καλό. Για να δούμε. Τι θα βγάλει, για βγάλει κάτι καλό. Reset Fuse Machine. Θα ξαναβάλει το Fuse Machine. For Halloween Brainers. La Sahur Combination. Ο άλλος τι λέει ακριβώς? Ντουλ, τι λες ακριβώς? Los Turtus. 2 τορτουγκίνι, τρακοφρουτίνι. Έχω! Μπαίνω τα άλλα account τώρα. Οπα. Κάνει snap. Μπαμ. Το Μπραζίλ έλειπε ρε. Μπαίνω τα άλλα account γρήγορα. Θέλει 2 τορτουγκίνι, τρακοφρουτίνι που τα οποία έχω. Λοιπόν. Roblox. Ξανά! Ο κατάλληλος. Ξανά. Λε. Και πήρε πολλά mutation όμως. Φέρ' το. Alright. Λοιπόν. Μπήκε. Μόλις μπήκε το άλλο account από δίπλα τώρα θα εμφανιστεί εκεί πέρα. Λοιπόν. Πήρα ήδη ένα mutation. Το Lucky Block. Έλα φέρ' το. Μισό λεπτό, παιδιά. Να κάνω add στο account μου. Μόλις το έκανα add. Λοιπόν, τώρα θα μπει να το από δίπλα, μόλις σπώναρε. Λοιπόν, έχω 2 τορτουγκίνι τρακοφρουτίνι. Τα βάζω. Τσατ, τι λέτε ρε? Τα βάζω. Ναι. Αυτό θα κάνω. Θα τα βάλω. Sam is here and want tacos. Ναι! Να το! Μπήκε αυτό το καινούριο που έβλεπα. Chilling. Λεμπρό, sorry, αλλά δεν έχω τόσα. Κάτσε λίγο. Now forever. Για κάτσε λίγο. Τσουνίνι, τακονίνι. Λοιπόν, παιδιά, παίρνω γρήγορα τα 2 τορτουγκίνι, δρακοφρουτίνι. Πάρ' το. Φέρνω και το άλλο. Και κάνε leave. Ωραία, παιδιά. Πήραμε και το άλλο τορτουγκίνι. Και πάμε να το βάλουμε στο Fuse Machine. Γρήγορα. Έλα. Γρήγορα, βάλτε. Τρέχα. Πάρε και το άλλο. Πέρα και το άλλο. Ωραία. Γρήγορα. Πάλι καλά που έχω τι είναι αυτό? Carquercar. Κάντε αυτό, craft. Shit. Μπορώ να κάτσω πάνω στο Carquercar. Τι είναι? Του ξανάβγαλε. Να το. Το αφήσω να πάρει mutation, λέτε? Ναι. Το πήρα. Αυτόματα. Χωρίς να κάνω κάτι. Έλα ρε, δεν πήρε mutation, δεν πειράζει.
Ο Λέρ λέει είναι ρεύμα και έχει πάρει 4 mutation. Βγάλε κάτι καλό ρε. Νουμπά. Ναι. Παιδιά, έβγαλε κι άλλα Los Lucky Blocks. Λοιπόν, το παίρνω κι αυτό γρήγορα. Ωραία. Το πήρα κι αυτό το Lucky Block. Λοιπόν, αρχίζουμε. Πάμε. Κάτσε. Ying Yang Time. Ό,τι θες. Λοιπόν, λακοκαράτσα, job. Έχω job σαχουρ και λακοκαράτσα, αλλά δεν ξέρω αν πρέπει να τα δώσω. Επέξει λακ. Ρε βάλε επί 8 ρε. Rainbow luck. Στο Rainbow, αν βγει, είναι 0,01% να σου βγει Dragon Cannelloni στο επί 8 luck. Γιατί είδα σήμερα ένα βίντεο και του βγήκε έναν. Σάμινης Παντερίνη. Ας το για mutation. Ναι. Ying Yang Σάμινης Παντερίνη. Που να πάρει και mutation. Πάρε. Έλα ρε. Τουλάχιστον χτύπα το μια ράχνη χτύπα το. Πήρε τάκο. Ωραία. Πόσα δίνει? 3 million. Ναι μπρο, το χτύπησε και τέτοιο. Τέλεια. Και δίνει 4 million. Ying Yang Σαμίνη. Έχεις βγάλει, πες μου θα βγάλει κι άλλο. Ωραία. Φέρ το. Να το πάρω. Νούμπικο, άστο. Βασικά μπορεί να το θέλω για craft machine, γι' αυτό πάρ' το. Los Lucky Eggs. Τι έχω ρε, τι έχω κάνει εδώ. Ω! Τι βγάζει? Τάκο Lucky Block. Ωραία. Yo. Τι έβγαλε ο μάγκας ρε. Δες εδώ. Ξανά. Τι βγάζει ρε τρελός ρε. Δες εδώ. Πάρ' το. Lucky block time. Yes, why not. Θα βγάλει μόνο. Πάρει και το mythic. Καλά. Gold. Lucky block admin. Πάρε mutation. Πάρε mutation τώρα. Λακοκαράτσα. Ναι. Πάρε mutation. Μπρο. Μας δουλεύετε ρε. Αφού δεν παίρνεις 6. Σπάρα. Λοιπόν. Το λακοκαράτσα αυτό. Θα το πάρει. Το λακοκαράτσα ρε. Χτύπα το ένα mutation ρε. Συγκουνή. Ράχνη. Το χτύπα το ρε. Μπρο, δεν σε εδώ χτυπάνε τα άλλα και όχι το λακοκαράτσα. Τέλος πάντων, εγώ το πήρα. Αν το χτυπήσει ένα mutation, καλώς. Αλλά αν δεν το χτυπήσει, cooked. Βγάλε secret lucky block. Νουμπά. Νουμπά. Γιατί έχω καπέλο ρε. Ναι. Αυτό που ήθελα. Secret ήθελα, αλλά εντάξει. Κι άλλο lucky block. Ξανά τι θα βγάλει τώρα. Τύπη το πιτάκο. Το ξέρα. Το ξέρω βασικά. Αχα. Βάρα ρε. Φέρε μου την πινιάτα, Σάμι. Φέρε την πινιάτα. Σάμι, added craft machine. Λοιπόν, πάρ' το. Λοιπόν, πήρε ήδη ένα mutation, πάρ' το γι' αυτό. Το τύπη το πιτάκο θα το αφήσω γιατί δεν το θέλω. Βασικά δεν ξέρω αν. Κλέιν. Λοσόρ. 5 million! Λοσόρ τους. Τύπη το πιτάκο, ωραία, φέρουμε το. Αυτό το χρειαζόμαστε, φέρ' το. Αυτό εδώ. Τώρα τι είναι, μην με ρωτήσετε. Θέλει 2 τραλέρ και 2 τύπη τόπι.
Οκ. Θα το κοιτάξω, φίλε μου. Λοιπόν, πόσα lucky block. Αυτό μάλλον πρέπει να το πουλήσω. Και ουντιντιντιντουν. Πουλά. Ναι, έχω γεμίσει με lucky block. Los tortus. Γιο. Ωραία. Να μου λίγο μουσική. Και αν είναι, θα πάω στις ρυθμίσεις. Βασικά, ας το έχει. Ναι. Secret Lucky Block, λοιπόν, θα το αφήσω για mutation. Εννοείται πως θα το αφήσω για mutation. Βγάλ' το, ρίχτω. Ωραία, λοιπόν. Κάνει snap, bro, κάνει snap. Μπαμ. He's snapping. Τι έβαλε? Los Lucky Blocks. Los Lucky Blocks, λοιπόν. Θα το αφήσω για mutation, μπας και... Οκ, κατάλαβα. Η μουσική είναι. Πήρε κάντι! Λοιπόν, θα το αφήσω μπας και πάρει τίποτα άλλο. Βάλει τον Brazil, ρε, άμπαλε. Ας πω ένα secret lucky block for y'all. Ρίχτω το secret. Ρίχτω. Has new brain rot. Λοιπόν, έλα ρίχτω. Λοιπόν, φέρουμε Los αυτά. Lucky Blocks. Φέρουμε αυτά. Περιμένουμε να βγάλει το secret lucky block. Βγάλ' το, σε βλέπω, βγάλ' το τώρα, βγάλ' το. Τώρα το βγάλει. Καρ. Karker Kurkur. Λέτε να το αφήσω για mutation, Ναι, θα το αφήσω για mutation, bro. Αν πάρε. Όχι, πήρε τάκο. Και αυτό μου κάνει. Get your friends in the game. Γιατί? Έχω πάρα πολλούς. Παίζουν αυτή τη στιγμή στη Λεμπρέιν. Τραλαλίτα, τραλαλέρο θέλω εγώ, ρε. Karker Kurkur. Το πήρε και ρε. Spawning a secret lucky block. Ρίχτω. Ρίχτω. 3, 2, 1. Τώρα. Ρίχτω, ρε. Πώς έπαιξες? Τραλαλίτα, τραλαλά, χέστηνα. Ρίχτω, ρε, άμπαλε, ρίχτω. Ναι, τώρα που θα φύγουν όλα τα mutation θα το ρίξε. Εντάξει. Πλάκα μουσική τι είναι? Οκ. Secret lucky block time. Ναι. Ρίχτω secret. Ναι, το βγάλει τώρα. Λοιπόν, το αφήνω για mutation, εννοείται 100%. Το αφήνω για mutation πριν πάρει mutation, αλήθεια. Δεν πήρε καν ούτε. Δεν πήρε καν κάτι ακόμα. Έλα ρε. Εγώ θα το αφήσω να πάρει κάτι, δεν με νοιάζει. Έχω λίγο χώρο. Αυτό κακό. Εντάξει, αυτό δεν παίρνει φλέκτο. Lucky Block. Λοιπόν, ανοίγω λίγο ένα τάκο, γιατί δεν είναι. Θέλω χώρο. Λοιπόν, τι θα βγάλω? Χιονίνι, τακουνίνι, όχι. Σελ. Los Lucky Block, όχι. Θα λήξω αυτό που είναι ένα απλό. Τι θα βγάλω? Los X7. Όχι, πουλά. Κάνει snap, bro. Άνοιξα αυτό το τάκο Lucky Block. Τι θα βγάλω? Όχι πάλι αυτό, ρε. Πούλα, ρε. Πούλα. Λίγο άλλο ένα Los Lucky Blocks.
βγάλω. Το σαχούρ. Το σαχούρ. Μπρο. Έλα ρε! Πήρα αυτή η βλακιά και όχι το σαχούρ. Έλα! Είναι secret, ναι. I get... Ο Σάμι είναι εδώ και ζητάει τάκος. Εντάξει, Σάμι. Πόσα δίνει? 13. 13,5 million! Έλα, δάγκωσε το ένα. Ένα. Ένα καβούρι, σε παρακαλώ. Ένα καβούρι. Το σαχούρ. Ένα καβούρι, δάγκωσε το ρε. Παρακαλώ, ένα καβούρι. Καβούρι, μη χορεύεις και έλα θα... Έλα ρε, δάγκωσε το ένα καβούρι. Εσύ! Όχι εμένα ρε! Ακατάλληλο. Τι είναι αυτό? Φέρ' το για ίντεξ. Cacorrito melonito. Δεν ξέρω. Το σαχούρ. 13,5 μήνυ. Αυτό είναι το καλύτερο. Το καλύτερο που έχω εγώ. Ο σκύπι το πιτάκος. Πούλα. Λοιπόν, πούλα και αυτό. Άνοιξε το Lucky Block. Εσμίζω να χτενιωρά. Δεν τι θέλω. Λοσουνδουνσίτος. 1,2 million. Κράτα το. Πάμε μία πάνω να δω κάτι. Εδώ πέρα τι. Ανοίγω ένα Lucky Block. Τάκο. Θέλω και σαν διάκρο κοντίνες please. Έλα ρε, άντε και τα. Φύγε από εδώ ρε. Φύγε από εδώ. Admin Lucky Block. Θα το αφήσουμε για το τέλος λέγω. Λοιπόν, έλα πάμε. Πάμε Los Lucky Blocks. Los 6-7. Please. Έλα ρε! Τι Los Popinitos Φύγε από εδώ. Από πάνω είμαστε καλά. Πούλα τύπη το πιτάκο αφού ξέρω δεν θα πάρω. Crafting skipped. Όντως. Όλοι στο χέρ. Los Bros. Έλα ρε. Τραλαλέλο τραλαλά. Τραλαλέρο. Άνοιξε, άντε. Άσο να περάσει το τραλαλέρο. Δεν θέλω. Για να δούμε, θα βγάλω. Κάτι το τακότο, φύγε από εδώ ρε. Κάτι το τακότο. Ο Σάμι είναι εδώ και ζητάει τάκος. Κοκοφάντο ελεφάντο. Τι κάνει ρε. All job. Το σαχούρ έχω μπρο. Τουμσίτος φύγε. Δεν σε θέλω, τι σένα. Τελευταίο Los Lucky Blocks. Los 6-7 σε παρακαλώ. Los 6-7. Los Turtos. Έχω δύο τέτοια ρε. Εντάξει, το δέχομαι. Job σαχούρ έβγαλε. Έλα ρίξου να mutation. Έλα ρε νουμπά ντουλ. Πάρε κάτι. Job σαχούρ. Κι άλλο. Ο μπρο είναι τρελός. Πρέπει να βγάλει κι άλλο. Και τα δύο πήρα κάτι. Maybe job ritual. Δηλαδή τι κάνεις. Πώς το κάνεις το job ritual. Job σαχούρ. Ωραία, πάρε και αυτό το Job σαχούρ. Πώς το κάνεις το job ρε μάγκα. Σάμι. Do music. Brain at school. Los carqueritos. Τώρα πάρ' το πέτσα, πάρ' το. Los carqueritos. Το πήρα. Πρόλαβα. Φυτρώνει Ματέο. Θα βγάλει Ματέο. Δεν το θέλω για πάλι. Το σαχούρ. Τι έχω ρε. Γιατί κρατά ένα δέντρο. Έχω άλλο τάκο Lucky Block. Όχι. Βγάλε τάκο Lucky Block.
να βγάλει μετά τι. Μπερίτο μπουρίτο. Λοιπόν, φέρε μου τζομπ σαχούρ. Ένα. Φέρ τον. Τραλαλά. Κάνει ρε. Φέρ τον. Βάρ' το εδώ μέσα. Los Lucky Blocks. Ξανά. Λακουκαράτσα, πού είναι το λακουκαράτσα μου. Φέρ' το, πού είναι, να το. Έλα, πάρ' το. Κι άλλο ένα θέλω. Άλλο ένα. Βγάλε ένα τάκο lucky block. Τάκο. Όχι εκεί. Δεν σηκώ, το κατάλληλο. Los Lucky Blocks. Όχι. Θα φάμε copyright. Ξέχασα τον ήχο ανοιχτό τόση ώρα. Θα φάμε copyright ρε. Γρήγορα τρέχα. Τρέχα στο λακκαράτσα εκεί μέσα. Ωραία. Ένα τσουανίνι τακονίνι θέλουμε. Λοιπόν, βάλε τέτοιο. You give. Λοιπόν. Τα κολάκι μπλοκ. Ωραία. Τέλεια. Δεν θέλω ούτε mutation. Βασικά, άστο για mutation. Μήπως μου βγει πιο καλό αυτό το μπουρίτο. 2 τα κολάκι. Τι κάνει ρε που τρελώσε. Μην παράς ρε. Admin. Λοιπόν. Λες να πάρει τάκο γι' αυτό. Το αφήνω λίγο να δω. Νιά. Λοιπόν, φέρ το 1, 2, 3. Shield stick. How to learn. Λοιπόν, ανοίγω lucky egg λέω. Los lucky blocks. Δεν το δέχομαι. Φύγε. Λοιπόν, έλα. Του ανίνι τσακονίνι. Έλα. Όχι, δεν θέλω λαβάκα. Ναι. Ωραία, φέρτο μου. Γρήγορα. Πριν φύγει αυτή η βλακιά. Δεν το θέλω, αυτό να περάσει. Λοιπόν, έλα. Βάλ' το. Ωραία, λοιπόν. Θα το κάνω spawn όταν μπουν όλα τα mutation. Δεν θέλω λαβάκα. Φύγε από εδώ. Δεν θέλω λαβάκα. Οκ, τώρα αφού δεν έχει ήχο. Κάνεις την απορά. Τώρα θα το κάνω spawn. Λοιπόν, ετοιμαστείτε. Τώρα θα το κάνω. Snap. Μπαμ. Ωραία. Το κάνω. Out of stock. Πασκάλα. Bro. Ρε. Out of. Έλα, εντάξει, σαν είσαι ο χειρότερος. Έλα. Άστο, Σάμι, παράτα το. Εντάξει. Βγάλε κάτι καλό, ρε. Εννιά και 8 silly left. Tipito pitaco. Η πινιάτα. Ρε. Τελειώνει. Σήκω πάνω. Ωραία. Ωραία, η πινιάτα. Μπρο, σταματήστε. Αλήθεια, δεν είναι αστείο. Λακκαράτσα εκείνη. Πώς βάλε και αυτήν. Άστο. Γκολ βγήκε. Ωραία, βάλε και αυτό. Πάμε. Βάρε ξανά. Los Lucky Blocks. Ξανά los lucky blocks. La cucaracha. Πάρ' το λακκαράτσα.
Τίποτα δεν έβγαλε. Φέρε μου το Lucky Block. Los Lucky Blocks. Ωραία. Ω, πήρε invitation. Τέλεια. New G next week. Ό,τι θες, Σάμι. Λοιπόν, ανοίγω. Τι θα βγάλεις? Λοστή πιτό πιτάκος, 2 million. Το κρατάω. Εντάξει, 2 million. Πάμε admin lucky block. Κάμπολε μονετά. Πούλα ρε, πούλα. Πάμε brain of god lucky block. Και θα βγάλω την τηλεόραση. Τι είναι αυτό? Τι χέσου ρε. Πούλα. Πάμε, mythic lucky block, δεν ξέρω τι θα βγάλω, δεν με νοιάζει. Απλά, ναι. Σπινίρο κολουμπίρο. Πούλα. Ποντάκο lucky block. Αύρα farm και σαντίνα κροκοδίλα. Ο κροκόδιλος αυτός με την πίτσα. Δεν ξέρω τι είναι. Αλλά ναι. Ατύχες. Φύγε. Δεν σε θέλουμε. Λοιπόν, άνοιξε admin lucky block. Gold 6-7. Τι τελείωσες? Όχι, δεν τελείωσε. Halloween Christmas, κάτι. Λοιπόν, πάνω έχουμε το secret lucky block που ανοίγει σε 17 λεπτά. Ωραία. Φέρτο με αυτό να δω τι είναι. One more snap. Yeah. Yes. Giraffa celeste. Brazil. Snap. Jamie. Ναι, κάνει snap. Πάμε μαζί. 3, 2, 1, μπαμ. Το Brazil έβαλε. Κάτσε. Ναι. Τέλος πάντων, αυτό είναι η μουσική. Για κάτσε να την ακούσουμε λίγο. Πάρε. Ωραία, πολύ ακούσαμε. Los Tacoritas, in class machine. Los Tacoritas, να το. Για τα κορίτα μπιτσικλέτα θέλει. Εγώ δεν έχω τα μπιτσικλέτα. Sorry, Σάμι. Του λέει Ράσκετ Los Tacoritas. Θα βγάλει Los Tacoritas. Δεν τα λέω. Lucky Block. Admin Lucky Block. Λοιπόν, θα αφήνουμε για mutation. Los Lucky Blocks. Και Los Lucky Blocks. Λοιπόν, θα αφήνω που μας και πάρει mutation. Tralalelo tralala. Lucky Block. Σιγάζει ρε ωραία. Lucky Block. Los Lucky Blocks. Mythic Lucky Lucky Block. Block. Ουρουμπίνι Φλαμινγκουίνι. Λοιπόν, το αφήνω και αυτό Lucky Block να πάρει mutation. Πόσα Lucky Block έχω πάρει! Καβαλέρο με δώσει ένα mutation. Το παίρνω. Tralalelo tralala. Lucky Block. Ουρουμπίνι Φλαμινγκουίνι. Urubini Flamenguini. Ξέρω εγώ φέρτο. Λοιπόν, πουλά Los Carquitos. Δεν το θέλω, sorry. Αλλά ναι. Ανέβα πάνω. Άνοιξε λίγο admin. Εδώ θα βγάλω. Κοντά αλλά κράντε. Matteo. Έβγαλε Ματέο. Λοιπόν, θα το αφήσω, δεν θα του δω τι έβγαλε καν. Ματέο. Άστο να περάσει ρε μπρο, δεν το θέλω. Τι έβγαλε. Λόσο του φίτος. Πούλα ρε, πούλα, έλα, πούλα. Τι ρε ζηλίκια βγάζει ρε. Τι ουρουμπίνι Φλαμινγκουίνι, πούλα κι αυτό.
περίμενε. Καλό. Meteo. Και το πήρα κατά λάθος. Κάτσε να το πουλήσω τώρα. Sold out κι αυτό. Προ. Τι βάλε τρελός. Βάλε κάτι καλό. Παιδιά, δεν ξέρω τι βαρεθήκατε κι εσείς. Να μπρο. Ελ. Nobody. Πάμε πάνω για base. Τι έχει? Μπιζόντε, Τζουπίτερε. Φέρε μου τα μπιζόντε ρε μπρο, τι να σου πω, εντάξει. Bisonte Giupitere. Φέρε μου τα μπιζόντε, 300.000. Και να πάμε τι έχει. Bisonte Giupitere. Τι έβγαλε? Κάτι άκουσα. Λοσλάκι blocks. Ωραία. Giraffa Celeste. Λοιπόν. Έχω χώρο. Ωραία, έχω χώρο. Φέρω μου και το τελευταίο. Bisonte Giupitere. Λοιπόν, ας αυτά για να ντύσουν. Λοιπόν, έχω χώρο. Ωραία, έχω. Πάρε λοσλάκι blocks, κάτσε. Δεν πήρανε τάκο. Έλα, φέρνω. Los Lucky Blocks. Έχει άλλο μπιζόντε. Όχι. Ωραία. Λοιπόν, πάμε να ανοίξουμε λίγο τα Lost Lucky Blocks. Ανοίγω. 8 λακ. Γιο. Λοστί πιτό πιτάκος. Πήγε. Για 4. Trallaleritas. Άσο για μτήσεων. Πάρε, πάρε, πάρε. Έλα ρε. Δες εδώ. Πάρε γι' αυτό. Las Trallaleritas. Αν είναι. Los Trallaleritos. Ω! Πάρε, πάρε. Έλα ρε. Los Trallaleritos. One final. Σάμι. Ελ. Κυβέ. Προ. Σπον. Τι έβγαλε ρε. Ω. Βάλε κάτι καλό. Μπάγκαρα τα brain rots. Ρε.
Το ίντερνετ μου είναι μια χαρά. Όχι! Έφαγα disconnect. Παιδιά, μου έπεσε το ίντερνετ. Το πιστεύω, τώρα βρήκε να συμβεί αυτό, αλήθεια. Μπες από το κινητό με δεδομένα. Δεν γίνεται, παιδιά. Μπες από το κινητό γρήγορα. Πιστεύω ότι έφαγα disconnect. Αλήθεια. Έφαγα disconnect, δεν το πιστεύω, ρε. Μου πήσε το ίντερνετ. Ρε. Γαμώ το. Πέσε το ίντερνετ, πέσε από το κινητό γρήγορα. Έλα ρε, ανεκδομένα ρε. Κάνε login γρήγορα. Έλα ρε, τελείωνε μια ώρα. Μπες στη Brain of Now. Παιδιά. Γιατί να έχω disconnect εδώ. Εδώ πρέπει να έχω disconnect, δηλαδή, αλήθεια. Εδώ πρέπει να έχω disconnect. Μπες γρήγορα από το κινητό, παιδιά, μπαίνω από το κινητό. Μπες μια ώρα. Μπες, γαμώτο σου. Μπες ρε μαλάκα. Δεν μπαίνει μαλάκα. Ας το βρω. Πάνω. Next. Βάλε και password. Έλα τελεί. Τι δέσω γαμώ το. Βλέπεις το σπάσω. Τελείωνε. Έλα ρε μα. Τώρα βρήκε να φάω disconnect. Ρε. Γαμώ το. Μπες γρήγορα. Servers. Ωραία. Servers, παιδιά. Μπαίνω από το κινητό, δεν έχω να κάνω κάτι άλλο. Αυτό έφαγα disconnect από το PC. Μπαίνω στο server με το κινητό. Sorry που δεν θα βλέπετε, αλλά τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, έλα, φόρτωνε μια ώρα. Ωραία. Μόλις με έβαλε. Έλα, έβγαλε los lucky blocks. Ok, last and pawns. Λοιπόν, πάρε los lucky blocks. Los lucky blocks. Έχω δυναμώσει για να ακούτε κι εσείς. Τουλάχιστον να ακούτε. Λοιπόν, πουλά, τι να πουλήσω. Los tipito pitacos, πουλά το. Πουλά. Λοιπόν, πάμε πάνω. Τι έχει εδώ. Εδώ πάνω έχω mythic lucky block και... Ωραία, πάμε κάτω. Άλεξα το los lucky blocks. Έλα, θα βγάλω. Los bombinitos, πουλα. Παιδιά, έχω μπει αυτή τη στιγμή από το κινητό, αν βλέπετε, στο στείλε brain rot. Παιδιά, μόλις μπήκα το κινητό και θα θέλω να δω τι μπορεί να βάλει ακόμα. Los lucky blocks μου έβγαλε μόλις τώρα, αλλά ναι. Λοιπόν, κάτσε. Το τότε το σαχούρ δεν ξέρω πώς το πήρα, αλλά εντάξει. 13,5 μίλ. Sold out έχει γίνει. Δώσε εδώ. Λοιπόν. Για να δούμε τι άλλο μπορεί να βγάλει. Κάτι καλό βγάλε ρε μπρο, έλα, έχεις καταντήσει ιδέα. Μπρο, δεν ξέρει να παίζει, είναι νουμπάς. Σάμι, you are noob, you are fucking bitch. Fake Σάμι. Ελ. Noob Sammy. Spawn the best brain of the game now. L event. Νουμπά. Κατάλληλε. Λοιπόν. Δεν έχει βγάλει κάτι καλό μέχρι τώρα ρε. Βγάλε κάτι καλό ρε, κατάλληλε.
Κόλλησε. Μέσα εδώ κόλλησε. Πρέπει να τη φάγα και εδώ disconnect. Ωραία. Girafa celestre. Τέλειωσε το event. Μάγκες, έχει τελειώσει το event. Μόλις τελείωσε. Εν τω μεταξύ δεν πλήγω πόσα λεφτά έχω. Έλα, 58,7 τρίλιον. Μόλις τελείωσε το event, guys. Ναι. Μόλις μπήκα από το κινητό γιατί φάγα disconnect από το PC. Και ναι, μόλις τελείωσε το event τώρα, γιατί δεν ξέρω, με ρωτάτε. Έλα ρε μπρο. Γιατί? Τσελουλασίνη, βιτσοζίνη που θέλει. 2 λαγκράντε, ένα πόσχος και ένα τζοπ. Παιδιά, εντάξει, απλά L admin abuse, guys. Σάμι, L admin abuse, αλήθεια, δεν σου λέω ψέματα. L admin abuse, παιδιά. Κάνουμε ήδη 51 λεπτά βίντεο. Ναι, παιδιά, αυτό σας είπα. L admin abuse, αλήθεια, το πιο L δεν γίνεται. L admin abuse, εντάξει, αλήθεια, σας λέω. Σάμι, L admin abuse. L admin abuse. L bro, L, Σάμι, L. Λουμπά, L. Και παιδιά, ναι, όπως είπα, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε ένα like, subscribe και τα λέμε σε ένα επόμενο admin abuse και βίντεο. Bye.